Κυρίες και κύριοι βουλευτές, αγαπημένοι μου συναγωνιστές και συναγωνίστριες, εγώ και οι συνεργάτες μου σας καλωσορίζουμε στη σημερινή ημερίδα που διοργανώνεται στην αίθουσα Γερουσίας του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Θα ήθελα καταρχάς να ασχοληθούμε με το φλέγον θέμα των ημερών, το λεγόμενο προσφυγικό ζήτημα, το θέμα των λαθρομεταναστών. Για όσους παρακολουθήσατε τις συνεδρίες, είδατε ότι κάποιοι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ εξέφρασαν την άποψη ότι δεν πρέπει να επιστρέψει κανείς στην Τουρκία και ότι θα πρέπει να καταγγελθεί η συμφωνία της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Άγκυρα. Τελικά και αυτό έγινε με εντολές κάποιων αλληλέγγυων και κάποιων στοιχείων εντελώς αριστερίστικων. Όλοι όσοι βρίσκονται στα νησιά έχουν πλέον καταθέσει αιτήσεις ασύλου και δεν έχει επιστρέψει κανείς στην Τουρκία. Τη χώρα κυβερνούν τα ορφανά του Λένιν, του Στάλιν, του Μάρξ, του Τρότσκι. Ο χειρότερος μαρξιστικός υπόκοσμος. Δεν θα περάσουν. Η Χρυσή Αυγή, η Ελλάδα θα τους σταματήσει. Ήμασταν οι μόνοι μέσα στο Κοινοβούλιο που ψηφίσαμε όχι σε όλα σχετικά με την επικύρωση αυτής της περίφημης συμφωνίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Τουρκία. Και δικαιωθήκαμε απόλυτα. Γιατί γνωρίζαμε το δόλο, την ιστεροβουλία, τα ύπουλα σχέδια τα οποία υπήρχαν σχετικά με το θέμα αυτό, το οποίο σήμερα έχει οδηγήσει τη χώρα μας σε μια ανυπόφορη, σε μια επικίνδυνη κατάσταση. Και σε όλα αυτά είχαμε, πριν αρχίσουν πλέον τα γεγονότα να έρχονται στην επιφάνεια και να φαίνεται η πραγματική κατάσταση, είχαμε τόσο τον Υπουργό Μετανάστευσης Μουζάλα, όσο και τον Υπουργό Προστασίας του Πολίτη Τόσκα, όσο και όλους τους υπουργούς του ΣΥΡΙΖΑ και τον ίδιο τον Πρωθυπουργό, να μας λένε ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Οι κάτοικοι της δεν έχουν διαμαρτυρηθεί ότι τους έκλεψαν ούτε μία κότα. Είναι όλα καλά και ωραία. Αυτά δεν να μας έλεγαν. Και από κοντά βέβαια και οι άλλοι, οι βοηθοί τους, οι μεγάλοι βοηθοί τους, οι νταβατζίδες των καναλιών, για τους οποίους δήθεν αύριο θα κάνουν μια πρόταση για εξεταστική περί των πραγμάτων επιτροπή, η οποία και αυτή δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια κίνηση εντυπωσιασμού άνευ ουσίας. Εάν θέλαν πραγματικά να λήξει το αμαρτωλό καθεστώς των νταβατζίδων των καλών, εάν ήταν η Χρυσή Αυγή και όχι ο ΣΥΡΙΖΑ, την επόμενη των εκλογών θα είχε κατεβάσει τους διακόπτες και όλοι αυτοί οι αλήτες που χρωστάνε εκατοντάδες εκατομμύρια στον ελληνικό λαό θα είχαν σταματήσει να κάνουν τη βρώμικη προπαγάνδα τους. Θα ήταν τότε που θα ερχόταν η ώρα των εθνικιστών και όχι η ώρα των ψευτοαριστερών. Μας λένε λοιπόν ότι τίποτε δεν συμβαίνει στην Ιδωμένη, τίποτε δεν συμβαίνει στον Πειραιά. Θα διαβάσω αυτολεξί τη δήλωση του Δημάρχου Παιωνίας, όπου υπάγεται η κοινότητα Ιδωμένης, του κυρίου Γκουντενούδη, ο οποίος δήλωσε: υπάρχει μεγάλη ένταση. Ανά πάσα στιγμή μπορεί να δημιουργηθεί έκρηξη και να ξεφύγει η κατάσταση. Δεν ξέρω πού θα φτάσει. Είναι πάνω 4.000 πρόσφυγες αυτή τη στιγμή στην Ιδωμένη και δεν αποκλείεται να είναι και πολύ περισσότεροι. Φοβόμαστε ταραχές. Οι κάτοικοι εξεγείρονται και στους πρόσφυγες τελειώνουν τα χρήματα. Πολλοί αγοράζουν όπλα από τους κατοίκους της περιοχής. Τα οπλοπολία κάνουν χρυσές δουλειές. Και όχι μόνο από την περιοχή γύρω από τον καταβλισμό, αλλά και σε πιο μακρινές περιοχές για την προστασία τους. Η αστυνομία εκτελεί εντολές. Ό,τι τις λένε κάνει. Αλήθεια, γι' αυτό είναι η αστυνομία, για να τις κάνει ό,τι τις λένε ή για να τιμά τον όρκο και το καθήκον της. Η αστυνομία λοιπόν κάνει ό,τι της λένε. Αυτό που γίνεται τώρα δεν τη τιμά, λέει ο αντιδήμαρχος της περιοχής.
Δεν μπορεί να είναι η αστυνομία σε αυτό το χάλι απλά να παρακολουθεί. Ναι, ένα ολόκληρο κράτος παρακολουθεί το χάλι της Ελλάδος που διαλύεται. Οι Χρυσοί Αυγίας γνωρίζουν ότι θα αντισταθεί με κάθε τρόπο και θα σταματήσει αυτή τη κρίση με αγώνα εθνικό παντού, σε δρόμους και σε πλατείες, σε πόλεις και σε χωριά. Αλλά ας μην πάμε τόσο μακριά. Λίγα χιλιόμετρα από εδώ βρίσκεται το λιμάνι του Πειραιά. Αλήθεια, υπάρχει περίπτωση έστω και μίας χώρας στον κόσμο, έστω και μίας, τις πιο διαλυμένες, να έχουν μπει εκατοντάδες χιλιάδες άνομοι αλλοδαποί στη χώρα και να κλείνουν τις εθνικές οδούς, να καταλαμβάνουν λιμάνια, να ζητάνε ταυτότητες από Έλληνες πολίτες, να λιντζάρουν αστυνομικούς? Σε τι χάλι έχουν καταντήσει την πατρίδα μας? Γι' αυτό επίκαιρο παραποτέ είναι και το σύνθημα του 8ου συνεδρίου μας, για το οποίο θα αναφερθώ στη συνέχεια. Θέλουμε την πατρίδα μας πίσω και θα την πάρουμε. Γιατί στον Πειραιά είχαμε στις 10 Απριλίου μια συμπλοκή με 8 μαχαιρωμένους. Χτες είχαμε άλλο μαχαιρωμένο. Σε άλλη περιοχή, στον Κατσικά Ιωαννίνων, είχαμε εξέγερση των λαθρομεταναστών Αφγανών, Πακιστανών, Ιρανών, δεν ξέρω, σε 18 γλώσσες έχουν βγει τα φυλάδια, κανείς δεν ξέρει. ΟΗΕ έχουν καταντήσει την Ελλάδα και ουδή συγκινείται. Η Πανελλήνια Ένωση των Αξιωματικών του Λιμενικού Σώματος ζήτησε από τον Ισαγγελένδη. Είδατε κανέναν εισαγγελέα να επεμβαίνει για όσα γίνονται στον Πειραιά? Όχι. Μόνο για να συλλάβουν τους βουλευτές της Χρυσής Αυγής. Ξημερώματα είχανε τους αστυνομικούς με τα μαύρα τζιπ και τις κουκούλες. Για τους εγκληματίες που έχουν καταλάβει το πρώτο λιμάνι της χώρας δεν υπάρχει ούτε εισαγγελέας ούτε αστυνομία. Έσχος. Μάλιστα, για να πείσουν όλους αυτούς να εγκαταλείψουν το λιμάνι, αποφάσισαν να τυπώσουν ένα φυλάδιο σε πάρα πολλές γλώσσες. Αλλού διάβασα σε 18, αλλού σε 20. Στη διάλεκτο Σουαχίλι του Κογκό, στα Ορντού του Νοτιού Πακιστάν, σε ό,τι γλώσσα θέλετε. Και από το φυλάδιο αυτό θα σας διαβάσω ένα απόσπασμα για να καταλάβετε το κατάντημα, την ξεφτύλα του ψευτορωμαίκου. Η περίοδος απευθύνεται το κράτος στους λαθρομετανάστες και τους πρόσφυγες και λέει: η περίοδος της παραμονής σας στο λιμάνι είναι χρυσή σελίδα στην ιστορία του Πειραιώς. Το ακούσατε αυτό? Χρυσή σελίδα. Τι είναι η χρυσή σελίδα? Οι απόπειρες βιασμών, τα μαχαιρώματα ή οι 40 χημικές τουαλέτες για 6.000 άτομα? Βρωμάει και ζέχνει ο Πειραιάς. Έχει καταληφθεί στην κυριολεξία. Και αυτοί οι άνθρωποι λένε ότι είναι η χρυσή σελίδα στην ιστορία του Πειραιά. Και μάλιστα, μια και αναφέρθηκα στον Πειραιά, μέσα στα πλαίσια του ξεπουλήματος τώρα στους συντρόφους τους κομμουνιστές Κινέζους της Κόσκο, θα μαθαίνω ότι πρόκειται να μετατεθεί και η θέση του ναυστάθμου καθώς και της σχολής δοκίμων, όπου είναι, σύμφωνα με έγκυρους αρχαιολόγους, και ο τάφος του Θεμιστοκλή. Ναι, πουλάμε ακόμα και τον τάφο του Θεμιστοκλή για το μνημόνιο, για την Τρόικα, για τους τοκογλύφες. Εκεί καταντήσανε. Συνεχίζω από το φυλάδιο. Θέλουμε να σεβαστείτε τους νόμους της χώρας. Πού ακούστηκε κράτος να μπαίνουν κάποιοι παράνομα σε μία επικράτεια και να τους ζητάει, να τους παρακαλάει το κράτος να σεβαστούν τους νόμους? Σας ζητάμε να συνεργαστείτε με το λιμενικό και τους αλληλέγγυους φίλους σας. Ιδού η απόδειξη. Οι αλληλέγγυοι δεν έρχονται από το πουθενά, έρχονται από το βαθύ παγκόσμιο κράτος των τοκογλύφων. Γι' αυτό και τα κονδύλια θα πηγαίνουν κατευθείαν σε αυτούς και όχι στην Ελλάδα. Και είναι οι αλληλέγγυοι αυτοί οι πρώτοι υπεύθυνοι για τα επεισόδια που συμβαίνουν αυτή τη στιγμή στα ελληνοσκοπιανά σύνορα, όπου φτάσαμε στο σημείο να γίνονται συμπλοκές στα σύνορα της Ελλάδας
και να μην υπάρχει ένας αστυνομικός, ένας στρατιώτης, παρά μόνο Σκοπιανοί από τη μια μεριά και από την άλλη Ιρακινοί, Αφγανοί, Ιρανοί, ό,τι θέλετε. Εγώ προσωπικά, σαν Έλληνας, που είχα την τιμή να φορέσω τη στολή του Έλληνα αξιωματικού και του Έλληνα στρατιώτη και τα δύο, ντρέπομαι. Αυτή την τροπή όμως πώς είναι δυνατόν να την αισθανθούν αυτοί που υπηρέτησαν στα σπίτια τους κατ' ουσίαν, που υπήρξαν φυγόστρατοι, υπήρξαν λιποτάκτες σε αυτό το μεγάλο προσκλητήριο για κάθε Ελληνόπουλο που είναι να υπηρετήσει τις ένοπλες δυνάμεις της χώρας. Καταλήγει το φυλάδιο. Σας υπενθυμίζουμε ότι όπου και αν βρίσκεστε, τα έξοδα μετακίνησης, διαμονής, σύντησης και υγειονομικής φροντίδας αναλαμβάνει αποκλειστικά το ελληνικό κράτος. Δηλαδή όλοι εμείς, όλοι εσείς συναγωνιστές και συναγωνίστρες και ο ελληνικός λαός που μας ακούει, σπάνια περίπτωση μέσα από την κρατική τηλεόραση. Όλοι εσείς οι οποίοι υποφέρετε, οι καρκινοπαθείς που δεν υπήρχαν φάρμακα για χημειοθεραπεία, και αυτοί θα πληρώσουν, ναι, τα έξοδα για τους πρόσφυγες και για τους λαθρομετανάστες. Και ασκώντας το νόμιμο δικαίωμά μας του συνέρχεστε, αποφασίσαμε να κάνουμε μια συγκέντρωση στον Πειραιά την Παρασκευή 8 Απριλίου. Και η συγκέντρωση από τις χιλιάδες του λαού με τις γαλανόλευκες και τα τιμημένα εθνικιστικά λάβαρα ότι υπάρχουν ακόμα Έλληνες που αντιστέκονται, δεν θα περάσουν τα σχέδιά τους. Δεν είχαμε όμως μόνο τη συγκέντρωση, είχαμε και μία αντισυγκέντρωση. Μία αντισυγκέντρωση η οποία έγινε σε απόσταση αναπνοής και με σαφέστατα διακηρυγμένο λόγο, να εμποδίσει τη συγκέντρωσή μας. Και το κράτος, τι έκανε το κράτος? Όχι μόνο την επέτρεψε, κατ' ουσίαν την ενθάρρυνε, την παρότρινε και εμπόδισε τη δική μας συγκέντρωση. Και βγήκαν μετά με αφορμή ένα επεισόδιο που δεν προκλήθηκε από μας, τα κανάλια των ταβατζίδων, της διαπλοκής που δήθεν, όπως επανέλαβα, ήθελε να χτυπήσει ο ΣΥΡΙΖΑ. Τι κάνει 15 μήνες? Επαναλαμβάνω, βάζαμε τους διακτοκόπτες στον κάθε πρετεντέρι, στον κάθε ευαγγελάτο. Οι συχνότητες δεν είναι δικές τους. Και αν κάποιος πει πώς θα το κάνατε αυτό, μη είχε ρωτήσει παλιότερα ένας δημοσιογράφος, μα πώς είναι δυνατόν να ελέγξετε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης? Όποιο κράτος σέβεται τον ρόλο του και την αποστολή του, είναι ένα στρέμμα στον ημιτό και ένα στρέμμα στην Πάρνηθα. Εκεί που είναι οι κεραίες. Είναι στις κεραίες και δεν τους ακούει κανείς να λένε ψέματα εις βάρος του έθνους. Γιατί αυτό κάνουν οι νταβατζίδες και τα φερέφωνά τους. Και μια και αύριο θα μιλήσουμε για τα θαλασσοδάνεια των κομμάτων και των μεγάλων μέσων μαζικής ενημερώσεως των καναλιών, αλήθεια, τι μισθούς παίρνανε όλοι αυτοί μας κατηγορούν? Μισθούς 25, 30, 35.000 ευρώ. Λαιλάτισαν κυριολεκτικά την Ελλάδα. Και η ψευτοαριστερά δεν μπορεί και δεν θέλει να τους σταματήσει. Απλά κάνει παζάρια μεταξύ τους. Η συγκέντρωσή μας είχε τίτλο «Όχι στην Ισλαμοποίηση». Και πράγματι, πίσω από όλη αυτή την ιστορία με τους λαθρομετανάστες και τους πρόσφυγες κρύβεται ένα καταχθόνιο σχέδιο να κάψουν την εθνική ταυτότητα των Ελλήνων, να διαλύσουν το εθνικό κράτος των Ελλήνων που ιδρύθηκε με το αίμα των αγωνιστών του 1821 εις το όνομα της Αγίας Τριάδος και κανενός λαϊκού κράτους, κανενός Μάρξ, κανενός Λένιν, κανενός Τρότσκι. Όσοι πιστεύουν ότι κινδυνολογούμε, θα τους θυμίσω τον Υπουργό Παιδείας Φίλη, ο οποίος αρνήθηκε την γενοκτονία των ποντίων αδελφών μας και την έβγαλε από την ύλη της ιστορίας, όπου έχει βγει
Και το έπος των Μακεδονομάχων δεν υπάρχει, δεν είναι στη διδακτέα ύλη ο Παύλος Μελάς, ο Μίκης Ζέζας, που άφησε τα παιδιά του μωρά και έφυγε αυτός γιος πρωθυπουργού να πεθάνει στη Μακεδονία. Όλα αυτά δεν υπάρχουν. Και επιπλέον ο ίδιος ο Φίλης είπε ότι να αλλάξουμε το Σύνταγμα και να γίνει όχι επικρατούσα θρησκεία του κράτους μας η Ορθοδοξία. Να φύγει το ανελαστικό αυτό και βασικό άρθρο του Συντάγματος, ότι η επικρατούσα θρησκεία είναι η Ορθοδοξία. Θέλουν λοιπόν ή δεν θέλουν την Ισλαμοποίηση? Ναι, την θέλουν. Και πίσω από αυτό θέλουν την αθεία, θέλουν τη θεά λογική, όπως έλεγαν στη Γαλλική Επανάσταση. Θέλουν ένα κράτος λαϊκό. Όχι, εμείς θέλουμε ένα κράτος εθνικό, ευλογημένο από το Θεό. Αφού και γι' αυτό θα αγωνιστούμε. Έχουμε σήμερα 14 Απριλίου και πριν 4 ακριβώς ημέρες το ημερολόγιο έγραφε 10 Απριλίου. Ας πάμε πολλά χρόνια πίσω, στα 1871, όταν εδώ κοντά στην οδό Πανεπιστημίου, μπροστά στο κτίριο το υπέροχο, το νεοκλασικό, γινόντουσαν τα εγγένεια ενός Αδριάντα, του Αγίου και εθνομάρτυρα Γρηγορίου του Πέμπτου, που απαγχώνησαν οι Τούρκοι στις 10 Απριλίου του 1821, και από τότε αυτή η πύλη του Πατριαρχείου μας μένει κλειστή. Και ο δημιουργός τότε, ο μέγας ποιητής, λησμονημένος, δεν θα αναπήμα του στα σχολικά βιβλία, Αριστοτέλης Βαλαωρίτης, έλεγε «Τι μας κοιτάς ακίνητος που τρέχει ο λογισμός σου απευθυνόμενος στον Γρηγόριο τον Πέμπτο». 4 ημέρες πριν λοιπόν ήταν η επέτειος του απαγχωνισμού του. Και κανείς δεν τον τίμησε. Δεν βρέθηκε ούτε ένας κλητήρας από το ελληνικό κράτος, από αυτό το ψευτορωμαϊκό, να πάει να καταθέσει ένα δάφνινο στεφάνι στον Αδριάντα του εθνομάρτυρα. Αλλά για μας τους χρυσαυγίτες θα ηχεί πάντοτε ο λόγος του. Απ' άκρη σ' άκρη χαλασμός. Χτυπάτε πολεμάρχη. Μη λησμονείτε το σκηνή, παιδιά του Πατριάρχη. Δεν το λησμονεί η Χρυσή Αυγή. Θέλανε και θέλουν να σβήσουν τα πάντα σε αυτόν τον τόπο, αλλά τα σχέδιά τους δεν θα περάσουν. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να δώσω το λόγο σε κάποιους που θα θέλατε να απευθύνετε κάποιο ερώτημα πριν ολοκληρώσω την σύντομη ομιλία μου. Ο κύριος Καρακώστας, συναγωνιστής βουλευτής Ευβοίας, όπου όπου κερδίσαμε την έδρα παίρνοντάς την από το ΚΚΕ, το οποίο για να χτυπήσει τη Χρυσή Αυγή, είχε κατεβάσει τον ίδιο τον Γενικό Γραμματέα του κόμματος του εκεί, αλλά χάσανε. Και ας κερδίζουν σε κάποιους δημοσκόπους. Κέρδισε η Χρυσή Αυγή και ο ελληνικός λαός. Ευχαριστώ, Αρχηγέ. Λαμβάνοντας ως δεδομένο ότι η συντριπτική πλειοψηφία των μέσων ενημέρωσης έχει επιβάλει μια συνωμοσία σιωπής εις βάρος Χρυσής Αυγής, φημώνοντας και αποκλείοντας τους εκπροσώπους της, ήθελα να απευθύνω 2 ερωτήματα, τα οποία συζητιούνται σήμερα ευρέως στην ελληνική κοινωνία και απασχολούν μεγάλο τμήμα των συμπατριωτών μας. Ένα-ένα τα ερωτήματα. Βεβαίως. Για να γίνεται κατανοητό και σε αυτούς. Το πρώτο ερώτημα, Αρχηγέ, αφορά τη διαφορά του πολιτικού συστήματος. Λαφυραγώγηση των δημόσιων ταμείων, τα θαλασσοδάνεια και τα χρέη των κομμάτων προς τις τράπεζες, η μη αξιοποίηση της λίστας Λαγκάρ, της λίστας Βεσφαλίας-Ρινανίας, όπου μεταξύ άλλων εμπλέκονται και σημαίνοντα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας. Και έρχονται και άλλες 2 λίστες, Παναμά και Σιγκαπούρης, όπου εκεί θα κλάψουν πολλές μανούλες. Βεβαίως. Των υποβρυχίων, το σκάνδαλο Siemens είναι μερικά μόνο από τα επέσχυντα έργα των κομμάτων του αντισυνταγματικού τόξου, για τα οποία η συγκυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ δεν έπραξε τίποτα. Επέδειξε εγκληματική απάθεια μέχρι του σημείου της συγκάλυψης. Ρωτά λοιπόν ο ελληνικός λαός, τι θα πράξει η Χρυσή Αυγή για να καταπολεμήσει τα φαινόμενα πολιτικής διαφθοράς? Αυτό που έχω να σου πω είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ κυβερνά τη χώρα 15 μήνες. Ο Θεός δημιούργησε τον κόσμο σε 7 ημέρες.
Πολλά πράγματα γίναν σε πολύ λιγότερο χρόνο. Είναι υποκριτές και τότε την ειλικρίνειά τους. Απλά παζάρια κάνουν με το βρώμικο κατεστημένο. Αυτή είναι η απάντησή μου στο ερώτημά σου. Δεύτερο ερώτημα, Αρχηγέ. Πάγια θέση της Χρυσής Αυγής είναι η στροφή στην εθνική παραγωγή ως ικανή και αναγκαία συνθήκη προκειμένου η ελληνική οικονομία να επιτύχει ανάπτυξη. Τόσο η προηγούμενη κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ, όσο και η σημερινή ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ οδηγούν μέσω των μνημονίων τον Έλληνα αγρότη στον αφανισμό. Τι μπορούν να περιμένουν από τη Χρυσή Αυγή οι Έλληνες αγρότες και ποιο είναι το μήνυμά σας, Αρχηγέ, χιλιάδες οικογένειες της ελληνικής υπαίθρου, οι οποίες βρίσκονται σήμερα σε απόγνωση και απελπισία. Ευχαριστώ. Με τα νέα μέτρα που έρχονται, οδηγείται σε αφανισμό ο αγροτικός κόσμος. Η Χρυσή Αυγή έχει δηλώσει ότι θα σταθεί στο πλευρό των Ελλήνων αγροτών, γιατί θεωρεί τους αγρότες την ψυχή του έθνους, το πιο υγιές κομμάτι της πατρίδας, και αντιτίθεται στα σχέδια κάποιων αγροτοπατέρων διεφθαρμένων, όπως αυτοί που συνομίλησαν με την κυβέρνηση, και αναφέρομαι στους αγροτοπατέρες του ΚΚΕ και ξεπούν τον τίμιο αγώνα των αγροτών. Άλλος συναγωνιστής. Συναγωνιστής Χατζησάβας. Αρχηγέ μου, θέλω να αναφερθώ στο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν οι κάτοικοι πολλών περιοχών της Ελλάδας, όπως αναφέρατε και πριν, αλλά και του Κιλκής ιδιαιτέρως. Λειτουργεί αθροιστικά το πρόβλημα όλων των περιοχών στο Κιλκής, γιατί υπάρχει η δομένη που είναι ατύπως η οδός διαφυγής όλων αυτών που μπαίνουν στην Ελλάδα. Δεν είναι βέβαια πλέον τοπικό το ζήτημα, αλλά εθνικό. Σε ένα νομό των 80.000 κατοίκων μονίμων υπάρχουν αυτή τη στιγμή 30.000 λαθρομετανάστες. Υπάρχουν πολλές υποσχέσεις στα νέα hot spot που γίνονται ότι θα εκενωθούν και θα αποσυμφορηθούν, όπως είναι του Χέρσου και της Νέας Καβάλας. Βέβαια, δεν λένε στους κατοίκους της Ελλάδας ότι τα νέα hot spot που γίνονται δεν είναι για να διαμοιραστούν οι υπάρχοντες πληθυσμοί αλλοδαπών, αλλά για να υποδεχτούν νέες προσφυγικές για αυτούς, λαθρομετανάστες για μας. 100.000 αιτήσεις πολιτικού ασύλου έχει παραγγείλει η κυβέρνηση σε μειοδοτικό διαγωνισμό, που τα πάρει 52.000 και 50 ας τα αφήσουν κατά μέρος. 30.000 και πλέον, Αρχηγέ μου, υπάρχουν μόνο στο Κιλκής. Και μάλιστα αυτό το πολιτικό άσυλο που θα τους δώσουν θα είναι πολιτικό άσυλο made in ΣΥΡΙΖΑ. Θα έχουν πολιτικό άσυλο μόνο για την Ελλάδα. Δεν θα μπορούν να βγουν έξω από την Ελλάδα. Γίνονται πάρα πολλά συμβάντα στην Ιδωμένη και στις γύρω περιοχές που τα μέσα μαζικής ενημέρωσης τα αποκρύπτουν, και φυσικά η αστυνομία έχει ένα ρόλο security και δεν επεμβαίνει σε τίποτα, ακόμα και όταν είναι εναντίοντες θέσεις από λαθρομετανάστες. Μερικά από αυτά θέλω να αναφέρω εντάχει, Αρχηγέ μου. Την 25η Μαρτίου, μέλη των ΜΚΟ πήραν τα στεφάνια των ηρώων του Πολυκάστρου, που είχαν καταθέσει το πρωί για τους αγωνιστές της Επανάστασης, και παίζανε μπάλα στην πλατεία και σε διάφορα μαγαζιά. Μισούν την Ελλάδα, δεν το κρύβουν όλοι αυτοί. Είναι ξεκάθαρα, εκτός από πράκτορες και εχθροί της Ελλάδας. Πριν από 15 μέρες δέχτηκαν επίθεση Έλληνες αστυνομικοί μέσα στην Ιδωμένη, προσπαθώντας να συλλάβουν μια αλληλέγγυα τράκτορα. Πριν 12 ημέρες βεβήλωσαν λαθρομετανάστες σε κλεισάκια σε Χέρσο, Ιδωμένη, και σπάσαν τα βρούσα από τα μνήματα. Πριν από 10 ημέρες δέχτηκαν επίθεση Έλληνες οδηγοί στα μπλόκα που κάναν λαθρομετανάστες στην Παθέ και στο Λιμνότοπο. Πριν από 7 μέρες έγινε στρατιωτικού τύπου παρέλαση 300 και πλέον λαθρομεταναστών μέσα στο Χέρσο, κάνοντας τους κατοίκους να κρυφτούν στα σπίτια τους. Πριν από 20 ώρες έγινε επίθεση στο αστυνομικό τμήμα Ιδωμένης, το οποίο το ισοπαίδωσαν οι λαθρομετανάστες. Όλα τα παραπάνω συμβάντα γίνονται από την επίβλεψη καθοδήγηση ελληνόφωνων και αλλοδαπών μελών ΜΚΟ, που 48 ώρες προσπαθεί να διασκεδάσει τις εντυπώσεις η κυβέρνηση, κάνοντας κάποιες τηλεφωνικές προσαγωγές για τα μάτια του κόσμου και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Όλοι οι πολιτικοί άρχοντες καλούν τους κατοίκους, όπως αναφέρατε πριν, γιατί φοβούνται κάποια εξέγερση, να κρατήσουν την ψυχραιμία τους. Βέβαια, αυτοί το λένε λέγοντας συμπάσχο, αλλά δεν μπορεί να εννοείς το συμπάσχο όταν δεν το ζεις 24 ώρες, τον τρόμο αυτό. Αντιλήφθη το ερώτημά σου, συναγωνιστή. Ολοκλήρωσε, σε παρακαλώ. Γιατί... Ναι. Οι κάτοικοι των περιοχών έχουν και την αμόκλειο σπάθη του αντιρατσιστικού. Πώς θα μπορέσουμε να αντιδράσουμε, Αρχηγέ, στην Ισλαμοποίηση της Ελλάδας, στην Ισλαμοποίηση της Ευρώπης των εθνών, από τους Ισλαμιστές επίκους που μας φέρνουν? Ευχαριστώ. Ο μοναδικός τρόπος αντιδράσεως είναι με τον νόμιμο πολιτικό αγώνα της Χρυσής Αυγής, ο οποίος θα κλιμακωθεί βάσει και των αποφάσεων του 8ου Συνεδρίου. Όλα αυτά που γίνονται είναι παράνομα και πρόκειται για μια μεγάλη συνωμοσία εις βάρος του έθνους μας, και αυτό αποδεικνύεται από το γεγονός ότι τα ΜΜΕ των ταβατζίδων δεν λένε λέξη, που αποδεικνύει ότι βρίσκονται σε αγαστή συνεργασία με την πολιτική εξουσία, η οποία
θα τους τιμωρήσει και θα τους πάρει τις άδειες. Άλλος. Η κυρία Τσάνη. Αρχηγέ, ακούμε. Είναι γνωστό πως οι πολιτικές των μνημονίων που εφήρμοσαν οι 3 τελευταίες κυβερνήσεις ήταν καταστροφικές για την πατρίδα μας. Πολιτικές που υπόσχονταν ανάπτυξη, αλλά βύθισαν τη χώρα σε μια συνεχή ύφεση. Πολιτικές που εξαιτίας των οποίων απολέστη η εθνική μας ανεξαρτησία, μετατρέποντάς μας και επισήμως πλέον σε ένα προτεκτοράτο ξένων δυνάμεων. Πολιτικές που καταδίκασαν τον ελληνικό λαό στην πείνα και την εξαθλίωση και οδήγησαν χιλιάδες συμπατριωτών μας ακόμη και στην αυτοκτονία. Η Χρυσή Αυγή είναι η μόνη πολιτική δύναμη που επιμένει και θα συνεχίσει να επιμένει στην καταγγελία των μνημονίων. Κατά το παρελθόν είδαμε διάφορα κόμματα του λεγόμενου συνταγματικού τόξου να διαμαρτύρονται για την εφαρμογή των μνημονίων και να ζητούν την καταγγελία αυτών, αλλά έπειτα να είναι εκείνοι οι οποίοι υπέγραφαν το επόμενο μνημόνιο. Και αναφέρομαι στη Νέα Δημοκρατία, στο ΣΥΡΙΖΑ, στο ΑΝΕΛ. Τα 4 λοιπόν τελευταία χρόνια πραγματικά είναι αντιμνημονιακοί και ποιοι υποδίονταν τους αντιμνημονιακούς για ιδίον όφελος. Όπως απεδείχθη, η μόνη πραγματικά αντιμνημονιακή πολιτική δύναμη της χώρας είναι ο Λαϊκός Σύνδεσμος Χρυσή Αυγή και γι' αυτό το λόγο άλλωστε το σύστημα δημιουργεί νέα κόμματα υπό έναν αντιμνημονιακό μανδύα. Εγώ θα έλεγα πως δημιουργεί ένα μνημονιακό διορροήπο. Θα σου απαντήσω στην αγωνίστρια ότι το σύστημα πασχίζει απελπισμένα να χτίσει αναχώματα στη Χρυσή Αυγή. Αλλά θα το κατορθώσει. Εις ό,τι αφορά, παρακαλώ καθίστε, την οικονομία, τα νέα μέτρα που έρχονται είναι ιδιαιτέρως σκληρά. Η Χρυσή Αυγή έχει ξεκάθαρη θέση ότι τα μνημόνια είναι η ταφόπλακα της εθνικής μας οικονομίας. Θεωρεί λέπρα και πανούκλα το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και μάχεται τον νεοφιλελευθερισμό σαν την κατάρα για κάθε εθνικό κράτος. Τον νεοφιλελευθερισμό, τον οποίο ευαγγελίζεται η δύναμη που ετοιμάζουν ως εναλλακτική για την εξουσία, δηλαδή η Νέα Δημοκρατία του νεοφιλελεύθερου και με την βούλα και την πατέντα Κυριάκου Μητσοτάκη. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να τονίσω βεβαίως κάτι και για το βρώμικο ρόλο των μέσων μαζικής ενημερώσεως. Εδώ υπάρχει ένας πίνακας, ο οποίος δημοσιεύτηκε σε εφημερίδες, όπου δείχνει την προβολή των κομμάτων. Η Νέα Δημοκρατία είχε προβολή 22,9%, ΣΥΡΙΖΑ 42%. Η Χρυσή Αυγή, που είναι το τρίτο κόμμα της χώρας, είχε προβολή μόνο 3,2%. Και αυτό που θεωρούν προβολή δεν είναι προβολή, δεν βγήκαν εκπρόσωποι μας. Τις βρισιές, τη λάσπη και τη συκοφαντία που ρίχνουν εναντίον μας τη θεωρούν προβολή. Αντίθετα, κόμματα όπως Πασόκ Δημοκρατική Συμπαράσταση 7,2%, υπερδιπλάσια της Χρυσής Αυγής. Ένωση Κεντρών 6,6%, Κουκουέ 4,2%. Όλα αυτά τα κόμματα τα οποία έχουν μικρότερο ποσοστό από τη Χρυσή Αυγή έχουν μεγαλύτερη προβολή. Αυτή είναι η ψευτοδημοκρατία τους, στην οποία δεν πιστεύουμε και θα την πολεμήσουμε. Δημοκρατία σημαίνει ίσες ευκαιρίες. Και εμάς στη Χρυσή Αυγή, απέναντι στη Χρυσή Αυγή υπάρχει μια χούντα των ταβατζίδων που δεν θα περάσει. Θα την πολεμήσουμε δρόμο το δρόμο, πλατεία την πλατεία, απευθυνόμενοι σε ολόκληρο τον ελληνικό λαό. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, η κατάσταση σήμερα είτε αφορά την οικονομία, είτε αφορά το λεγόμενο και μέγα πρόβλημα το προσφυγικό, που για μας είναι ζήτημα λαθρομεταναστών, πηγαίνει από το κακό στο χειρότερο. Ζούμε σε μια ακυβέρνητη πολιτεία. Η Χρυσή Αυγή, με τη δύναμη που της δίνει το γεγονός ότι είναι η τρίτη πολιτική της χώρας, καλεί την κυβέρνηση να παραιτηθεί αύριο το πρωί, γιατί έφερε το χάος. Η Ελλάδα βρίσκεται σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης και θα πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος επιτέλους να υπάρξει σε αυτή τη χώρα, όπως συμβαίνει σε κάθε περίπτωση που ένα κράτος βρίσκεται, ένας λαός σε κατάσταση ανάγκης, ένα εθνικό καθεστώς. Και αυτή την εγγύηση τη δίνει μόνο ένα κόμμα, η Χρυσή Αυγή των Ελλήνων. Ζήτω η νίκη!
Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Ζήτα η Νίκη. Να είστε καλά.